κλασική ονομάζεται η εποχή από το τέλος των Περσικών πολέμων έως το θάνατο του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Η συμβολή της περίοδου αυτής στον ανθρώπινο πολιτισμό είναι μοναδική. Τότε διαμορφώθηκαν οι αξίες που αποτελούν τα θεμέλια του δυτικού πολιτισμού. Σημαντική σταθμή. Μετά τους Περσικούς πολέμους και για 50 χρόνια η Αθήνα εξελίσσεται σε ηγεμονική δύναμη. Τελικά οδηγούμαστε στον Πελοποννησιακό πόλεμο. Στο δεύτερο μισό του 4ου αιώνα π.Χ. δημιουργείται η ιδέα της Πανελλήνιας Ένωσης. Η Συμμαχία της Δήλου. Το 478-477 π.Χ. ιδρύεται η πρώτη Αθηναϊκή Συμμαχία με έδρα τη Δήλο. Εκεί βρισκόταν το Συμμαχικό Ταμείο και εκεί συγκεντρώνονταν κάθε χρόνο οι αντιπρόσωποι. Τα μέλη είχαν τουλάχιστον στην αρχή τα ίδια δικαιώματα και τις ίδιες υποχρεώσεις. Σταδιακά οι Αθηναίοι χρησιμοποίησαν τους συμμάχους για δικά τους ωφέλη και η Αθηναϊκή Συμμαχία μετατρέπεται σε Αθηναϊκή ηγεμονία. Το Ταμείο μεταφέρεται στην Αθήνα και οι Αθηναίοι καταπνίγουν κάθε αντίδραση των συμμάχων. Η εποχή του Περικλή. Κύριος συντελεστής του μεγαλείου της Αθήνας ήταν ο Περικλής. Γι' αυτό και ο 5ος αιώνας π.Χ. ονομάστηκε Χρυσούς αιών του Περικλέους. Διακρινόταν για την πολιτική του οξυδέρκεια και συνέβαλε στην πολιτική και πολιτιστική ανάπτυξη της πόλης. Ενίσχυσε τη δημοκρατία. Καθιέρωσε τα θεωρικά και το θεσμό της λειτουργίας. Φρόντισε για το εμπόριο και τα έσοδα της πόλης. Σύναψε συμφέρουσες για την Αθήνα συμμαχίες. Ο Πελοποννησιακός πόλεμος. Οι παράγοντες που τελικά οδήγησαν στη ρήξη μεταξύ Αθήνας και Σπάρτης είναι οι εξής. Οι δύο μεγάλες συμμαχίες υποδάβλησαν τους ανταγωνισμούς. Υπήρχε φιλετική διαφορά, Ίωνες, Δωρείες. Άλλος παράγοντας ήταν η πολιτιακή σύγκρουση, δημοκρατία, ολιγαρχία. Τέλος, η Αθήνα είχε ηγεμονικές τάσεις. Λίγο πριν ξεσπάσει ο πόλεμος, όλος σχεδόν ο ελληνικός κόσμος είχε χωριστεί σε δύο αντίπαλα στρατόπεδα. Η περίοδοι του πολέμου. Αρχιδάμιος ή δεκαετής πόλεμος, 431-421 π.Χ. Σικελική εκστρατεία, 415-413 π.Χ. Δεκελικός ή Ιωνικός πόλεμος, 413-404 π.Χ. Οι συνέπειες του Πελοποννησιακού πολέμου. Προκλήθηκαν υλικές ζημιές και εξαχρίωση των ανθρώπων. Δημιουργήθηκαν οι προϋποθέσεις ανάμειξης των Περσών στα εσωτερικά θέματα του ελληνικού κόσμου. Ήττα των Αθηναίων και αναγνώριση της παρτιατικής ηγεμονίας από τις ελληνικές πόλεις. Επηρεάστηκε έμεσα η ύπαρξη και ανάπτυξη των πόλεων κρατών στη διάρκεια του επόμενου αιώνα.
Η πανελλήνια ιδέα διατυπώθηκε για πρώτη φορά από το σοφιστή Γοργία στα τέλη του 5ου αιώνα σε λόγο του στην Ολυμπία. Κύριος εκφραστής της ήταν ο Αθηναίος ρήτορας Ισοκράτης. Σε πρώτο στάδιο διατύπωσε την άποψη ότι τον κοινό αγώνα εναντίον των Περζών θα μπορούσε να αναλάβει η Αθήνα με την ανασύσταση της ηγεμονίας της. Αργότερα στράφηκε στην ιδέα πως ένας ισχυρός μονάρχης θα ένωνε τους Έλληνες και θα τους οδηγούσε εναντίον των Περσών. Σε βαθιά γυρατιά έτρεφε ελπίδες για την επικράτηση του Φιλίππου του Δευτέρου της Μακεδονίας. Αντίθετος με τις ιδέες του Ισοκράτη και πιστός στην ιδέα του πρωταγωνιστικού ρόλου της Αθήνας ήταν ο Δημοσθένης. Υπήρξε εχθρός του Φιλίππου Δευτέρου και με τους πύρινους λόγους του πολέμησε με μανία εναντίον του.